δείτε την πανέμορφα στολισμένη πρωτοχρονιάτικη Λευκάδα και το οδηπορικό μας στην παλιά πόλη με τα παραδοσιακά σπιτάκια. Εδώ η Λευκάδα είναι πολύ σεισμογενής, έχει κάνει πολλούς μεγάλους σεισμούς στο παρελθόν και γι' αυτό έχουν και πρόσφατα. Προάλλες έχει μετακινηθεί έναν πόντο, ολόκληρο νησί. Ναι. Το πριν ένα χρόνο, 2, χαμός έγινε. Δεν θυμάσαι, ολόκληρο νησί έχει μετακινηθεί προς την Ιταλία. Ναι, αλλά το παλιά ήταν, έχει ρίξει και πολλά σπίτια. Ναι. Γι' αυτό έχουν αυτή τη περίεργη τεχνοτροπία εδώ που τα φτιάχνουν με τσίγκους, με λαμαρίνες, σιδερένιες για να μην πέφτουν από το σεισμό. Αυτό έγινε μάλλον μετά από κάποιο μεγάλο σεισμό που είχαν πέσει τα περισσότερα. Οπότε αυτά τα παραδοσιακά είναι έτσι φτιαχμένα τα σπιτάκια με λαμαρίνες. Δηλαδή αν χτυπήσεις τους τοίχους είναι ντουν ντουν ντουν. Δεν είναι Ναι, αλήθεια. ναι. Έτσι κούφια μέσα τα στοκάρουν μόνο και αντί για τούβλα βάζουν λαμαρίνες. Ακόμα και το καμπαναριό είναι σιδερένιο για το φόβο των σεισμών. Μπορεί και να έχει πέσει στο παρελθόν. Εδώ είναι ο Παντοκράτορας, άλλη μια από τις ιστορικές εκκλησίες εδώ της Λευκάδας. Έχει πολλές όμορφες εκκλησίες εδώ η Λευκάδα, η πόλη της Λευκάδας, αναγεννησιακού τύπου, επτανησιακού μάλλον πιο σωστά, γιατί ήταν πολλά χρόνια τα Ιόνια νησιά, τα είχαν στην κατοχή τους οι Ενετοί, οπότε είναι λογικό να έχουν και επιρροές και η τέχνη και η εκκλησιαστική τέχνη από το στυλ της αναγέννησης, και βέβαια και οι εικόνες μέσα και όλες οι τοιχογραφίες και οι φορητές εικόνες είναι σε αυτό το στυλ της αναγέννησης, και αργότερα προσθέστηκαν και τα δικά μας της βυζαντινής τεχνοτροπίας εικόνες. Εδώ είναι η Μητρόπολη τώρα. Και εδώ είμαστε κάτω στη μαρίνα της Λευκάδας. Έχει μια μεγάλη μαρίνα για πολλά σκάφη, όπως όλα τα Ιόνια νησιά. Είναι το μοναδικό νησί που πας με γέφυρα, δεν πας με καράβι. Υπάρχει μια μικρή γεφυρούλα που το ενώνει με τη στεριά. Οπότε συμφέρει πολύ από την άποψη ότι δεν πληρώνεις ακτοπλοϊκά εισιτήρια
και δεν τρως και ώρα για να πας στο νησί. Εδώ είναι η λεγόμενη γύρα, δηλαδή υπάρχει ένας δρόμος που πάει γύρω γύρω από εδώ και κάνει σαν τεχνητή λιμνούλα εδώ μέσα. Πήραμε για τα παραδοσιακά εδώ της Λευκάδος. Θα τα ρίξουμε μετά. Το κρεμοζελέ και σαλάμι αέρος, πιο παραδοσιακό. Και η πάντα του Δήμου με τα χριστουγεννιάτικα βατήρια. Αυτά είναι τα τοπικά προϊόντα που πήραμε. Καταρχήν είναι αυτό το σαλάμι. Το σαλάμι αέρος Λευκάδος. Πολύ γνωστό προϊόν εδώ στη Λευκάδα. Είναι από κρέας ντόπιο, πολύ καλό. Το βάζουν στο έντερο το φυσικό του ζώου και μετά το κρεμάνε. Το κρεμάνε για αρκετές ημέρες και αφυδατώνεται και γίνεται αυτό το πολύ ωραίο σαλάμι αέρος. Πικάντικο συνήθως, έχει και πιπεράκια μέσα και είναι πολύ καλός μεζές. Μετά πήραμε αυτό εδώ, το κρεμοζελέ. Είναι μια κρέμα πολύ ωραία, από κάτω βανίλια και από πάνω στην κορυφή έχει ζελέ. Από ένα παραδοσιακό γάλακτο πολύ που πήραμε εδώ στη Λευκάδα. Το φάγαμε στην Πάργα πρώτα και μας άρεσε πάρα πολύ.
Οπότε το βρήκαμε και εδώ και το πήραμε. Και αυτό είναι η παραδοσιακή σαμπάνια της Λετωνίας που μας έφερε μια φίλη μας από της Μολδαβίας, συγγνώμη, την οποία την τιμούμε κάθε χρόνο. Είμαστε καλά, Φωτεινή. Ευχαριστούμε, Φωτεινή. Φωτεινή. Και την τιμούμε ιδιαίτερως στην αλλαγή του χρόνου. Πολύ ωραία. Έλα και εσύ να πεις χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Δεν φαίνεσαι, έλα στο πλάνο. Έλα στο πλάνο. Χρόνια πολλά, φαίνομαι. Χρόνια πολλά και του χρόνου και καλή χρονιά, το ευτυχισμένο το 2020. Happy New Year!